Τώρα η σκύλα μιλάει. Περνάει κάτω τα πόδια του. Βλέπετε πόσο χαρούμενη η σκύλα. Δίνει το χέρι στο Παντελή. Και ένα καλό φυλάκι που πάντα πρέπει να εισηγεί στη βάση. Την τυραννάει λίγο ο Παντελής. Δεν την αφήνει να πάει να πάρει το παιχνίδι της με τίποτα. Μόνο άμα του πει ο Παντελής θα πάει να πάρει το παιχνίδι. Παραπονιέται λίγο παίζει και τώρα πάει να πάρει το παιχνίδι της. Μόνο με εντόλη του Παντελή. Παντελή, να ανεβάσουμε το πτύχη. Τι θα έλεγες, Παντελή, για εδώ. Μισό λεπτάκι, λίγο το βγάλει μήνυμα. Παντελή. Πιστεύω ότι ο Παντελής θέλει λίγο βοήθεια και παίζει μαζί. Για πάμε όλοι μαζί. Και πιστεύω να το κάνουμε, θέλετε να το κάνουμε ακόμα λίγο πιο λεπτάκια. Τι θέλεις? Πιο ψηλά ακόμα. Όχι. Όχι εσύ. Παντελή, θα δοκιμάσουμε ακόμα λίγο ψηλά. Ωραία. Θα χρειαστώ και ένα βοηθό όμως, τον κύριο.